θα μας πήγαινε στην κάτω Ιταλία, Για την πάνω Ιταλία. Αυτό που μας πια, το ψάχνει. Γι' αυτό, λέω για αυτή Όχι που την θα μας κάτω πήγαινε. Ιταλία. Ψάχνουμε τις Βιέτναμ. Λέω για αυτή που θα μας πήγαινε στην Ελλάδα. Πού θα μας πήγαινε στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα έχεις έχουμε πλύνει, στο Σμόλινγκ. τα Ναι, τρώμε είναι έτσι. έτοιμα. Εγώ έχω φάει, δεν είναι. Μπορούμε να πούμε πότε θα πάμε. Την παραγωγή. Πότε θα φάμε. Πότε θα πάμε. Φάγαμε. Θα πάμε τώρα, τον Νοέμβριο, πριν πλακώσουν τα πολλά χιόνια. Πες κάτι να σε ακούσουμε, ρε παιδί μου. Τίποτα να πω. Πού θα μας πας την εκδρομή. Δεν Την ξέρω. εκδρομή που μας χρωστάστε. Τώρα αισθάνομαι σαν το Κουροσάβα τώρα. Το έχω κι εγώ, γεια σου ρε Κουροσάβα. Θα πάμε εκεί στο Σμόλιγκα που μας λέει. Πού είναι αυτό? Α, ναι. Είναι δίπλα σου, όλοι. Ωραία, κλείστο τώρα, Όλοι άντε, κι όλα. γιατί μετά μας πιάσουν τα Κι όλα. χιόνια. Έλα, βλαμμένα, να. Θα τρώνε. Τα τρώνε, λέει. Να τα κι άλλα. Δεν κατάλαβα. Άκου λέει να τα τρώνε. Κοίταξε πώς είναι. Καρβούλια, ωραία μου τα καρβούλια. Πες δόγιες. Τι ωραία που είναι.